ένα απίστευτο παιχνίδι της ζωής αποκαλύφθηκε μέσα από το φως στο τούνελ. Η Φρόσο Ερευνίδου πηγαίνει για χρόνια ολόκληρα στην ενορία της στην Εκκλησία των Αγίων Πάντων στη Θεσσαλονίκη. Ανάβα ένα κερί με την ελπίδα να βρει τη μητέρα που δεν γνώρισε ποτέ. Η τραγική ηρωνία της τύχης είναι ότι στην ίδια εκκλησία την είχαν αφήσει πριν από 61 χρόνια μωρό. Εδώ βέβαια μεγάλωσα. Το σπίτι μας ήταν απέναντι. Αποσύμπτωση ακριβώς απέναντι από την εκκλησία. Και όμως η Εκκλησία των Αγίων Πάντων έκανε το θαύμα της 61 χρόνια μετά, μέσα από μια ανακοίνωση στο φως στο τούνελ από την Ενότητα Παιχνίδια Ζωής. Με φώναξε ο άντρας, μου λέει: Αρχίζει η Νικολούλη τα παιχνίδια ζωής, και έτρεξα κι εγώ να δω, και ήταν το πρώτο θέμα που έκανα. Σήμερα η 80χρονη μάνα Ευαγγελία Πρέπουσίμου και τα τρία παιδιά της ελπίζουν να βρουν την αγνοούμενη κόρη και αδερφή που αν ζει θα είναι 60 χρόνων. Την άκουσα ότι τέριαζα με τα δικά μου τα στοιχεία. Και πήρα τηλέφωνο. Παρ' όλα αυτά, είπαμε ότι ήταν κάποια στοιχεία που διέφεραν η Εκκλησία και νομίζω ότι υπήρχε και κάποια διαφορά στην ημερομηνία γέννησης. Η ημερομηνία, ναι, ήταν ο ένας μήνας. Ο ένας μήνας. Αλλά όταν είπε η γιαγιά Οκτώβρη του 49, είμαστε εδώ, λέω. Αλλά εγώ ήθελα να κάνω τον DNA. Όταν συναντήσατε τη μητέρα σας. Εκείνη έκλαιγε και εγώ έτσι ήμουνα λίγο σαστισμένη από τον κόσμο που είδα και αυτά, αλλά εντάξει. Τι σας είπε? Μου ζήτησε συγγνώμη. Ακολούθησε επιβεβαίωση από την εξέταση DNA ότι είναι το κοριτσάκι που είχε αφήσει η μάνα του στα σκαλιά της εκκλησίας πριν από 61 χρόνια. Μετά την απάντηση της επιστήμης έγινε η δεύτερη συνάντηση μάνας και κόρης στην Ακρολίμνη Γιαννητσών. Έλα, κούκλο μου, έλα. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνεις? Καλά. Καλά είσαι? Πολύ χάρηκα. Πάρα πολύ. Με το κορίτσι που βρήκα. Εκτός από τη μητέρα της, η Φρόσο βρήκε και τρία αδέρφια, μια νέα οικογένεια. Μια μεγάλη ζεστή αγκαλιά.